Γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι η ακρίβεια, παρόλο που ο πληθωρισμός έχει μειωθεί αισθητά σε σύγκριση με το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αποτελεί το βασικό πρόβλημα για τα νοικοκυριά μας και η αντιμετώπιση της βρίσκεται ψηλά στις προτεραιότητές μας. Ακριβώς μέσα σε αυτό το πλαίσιο, τον περασμένο Οκτώβριο, ανακοινώσαμε ένα πακέτο άμεσων και μεσοπρόθεσμων μέτρων ύψους 196 εκατομμυρίων ευρώ για στήριξη της κυπριακής κοινωνίας. Εντός του έτους, εντός του 2024, συνεχίζουμε πάντα με στοχευμένα μέτρα και δράσεις, καθώς επίσης στενή παρακολούθηση της αγοράς για αποφυγή των όποιων φαινομένων εσχροκέρδειας. Εντός του έτους τίθεται σε εφαρμογή η πλατφόρμα e-Καλάθι, ενώ προωθείται και νομοσχέδιο το οποίο θα καθορίζει ανώτερη τιμή για συγκεκριμένα προϊόντα.